Γεια σας παιδιά! Σήμερα θα κάνουμε ακόμα ένα βίντεο με Brawl Stars. Θα παίξω με Buzz, γιατί έτσι. Πάμε. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Όπα. Α, μας χώρεσε. Δεν άρχισαμε καλά. Πάμε άλλο ένα μάτς. Έλα εδώ, Τσέστερ. Μονόχυτο. Με δουλεύει. 2 ή 4. Τώρα θα αλλάξουμε τον Buzz. Σίγουρα. Θα βάλουμε Hank. Ωραία. Ένα κίλος τώρα. Λοιπόν, θα πάω στον Σαμ. Ναι. Δεν πήγε πολύ καλά αυτό. Πάμε άλλο ένα με Φανκ. Τι έχουμε να χάσουμε. Μπήκαμε στο μάτς. Και εντάξει είναι. Αλλά πάμε να δούμε. Πάει ο Colt. Θα πάρω το Power Cube. Πάει ο Καρλ. 2 kills τώρα. Ξαναχάσαμε με το Φαν. Τώρα θα παίξουμε με Dynamite. Ναι, θα παίξουμε Dynamite. Μπαίνουμε στο match και εντάξει είναι. Θα δούμε. Θα πάει παρθένος κοντός κατευθείαν. Αστοχία. Έλεος. Θα πάμε τώρα στο άλλο προφίλ. Παίρνουμε στο άλλο το πιο μικρό. Το πιο μικρό μου προφίλ. Θα παίξω με Colt. Ναι. Πάμε.
Μπήκαμε στο match. Ένα power cube. Παίρνουμε και τα άλλα δύο. Σκοτώνουμε την Jessie. Πού είναι όλοι οι παίχτες? Καλά, πού πήγαν όλοι? Θα πάρουμε εδώ τα δύο power cubes που τα αφήσανε. Καλά, εξαφανίστηκαν όλοι. Α, ακούσα την μπει. Να, κρύφ. Γιατί φεύγει? Έλα εδώ. Και νικήσαμε. Παίζουμε άλλο ένα. Πάλι μποτάκια. Εμένα δεν με χαλάει καθόλου που είναι μποτάκια, απλά παίρνω κύπελα. Και πάω στα πιο πολλά κύπελα. Και απλά παίρνω free κύπελα με τα μποτάκια. Λοιπόν, παίρνουμε τα δύο power cubes. Να, ο Barley πάει. Πάει και η Ems. Πιο πάνω δεν... Να, ο Τσακ. Έλα εδώ, Τσακ. Καλά έβαλες. Α, και Μίκα έχουμε εδώ. Πάνε και οι δύο. Νικήσαμε ξανά. Εν τω μεταξύ εγώ παίζω με όλους τους παίχτες ένα power και τους κάνω 10 rank και μετά δεν ξαναπαίζω με αυτούς μέχρι να τους αναβαθμίσω. Τώρα μαζεύω μαζεύω power points και coins για να κάνω 11 power την Bell. Την έχω 10 και άμα την κάνω 11 παίρνω το hyper charge γιατί το έχω ήδη. Από Legendary Star Drop το έτυχα. Και θέλω να την κάνω 11. Μετά θα κάνω τη Shelly που έχω και αυτήν στο hyper charge. Όμως την έχω 2 power. Γι' αυτό παίζω τώρα πιο πολύ σε αυτό το προφίλ για να πάρω coins και power points. Θέλω να την κάνω 11. Στο μεγάλο μου προφίλ με τα 30k την έχω 10. Και εδώ την έχω 10 και θέλω να την κάνω 11. Ο Edgar είναι εδώ. Ναι. Και ξανανικήσαμε. Άλλη μία νίκη για να πάρουμε τα quest του Colt. Ωραία. Ξεκινάμε. Θα σκοτώσουμε τον μπουλάραγε. Σίγουρα. Αλλά που έφυγε. Μη φεύγεις ρε που. Άντε. Παίρνουμε το τρίτο power cube. Εδώ έχει άλλα δύο.
Παίρνουμε και τα δύο. Και τώρα έχουμε 5 ανάγκραμ. Πάει και γκραμ. Θα είναι νύτα μάλλον. Μα power cubes εδώ πέρα. Ναι, νύτα είναι. Και ξανά νικήσαμε. Πήραμε και το quest το gold. Έχουμε κάποιο άλλο quest. Παίξαμε μπο. Τι παίρνω μετά? 1000 coins, ok. Ναι. Φοβάμαι τώρα λίγο το Jester, αλλά όχι πολύ γιατί είναι μποτάκι και δεν νομίζω να με σκοτώσει. Θα αργήσω να πάρω λίγο αυτά τα power cubes. Να, Chester. Τι το έφερε και το είπα. Θα το σκοτώσω για να μην έχω τώρα άγχος. Πάει και ο Chester. Έλα το Τζάκι. Άσο, θα πάω στον Ελπρίμα. Πάει και ο Ελπρίμα. Ένας παίχτης ήταν εκεί. Ή μου φάνηκε? Μου φάνηκε. Λοιπόν, να μπει. Πάει και η B. Ποιος έμεινε, ο Ότης ή Piper? Ή κανείς από τους δύο? Α, Ότης. Α, δεν πήγε στο σούπερ. Τουλάχιστον νικήσαμε κατευθείαν. Καλά, όχι και κατευθείαν, αλλά νικήσαμε. Παίρνουμε ένα random star drop, rare, 50 coins. Μπαίνουμε σε ένα ακόμα match. Μετά θα μπω και στο άλλο μου προφίλ. Πάμε ακόμα ένα μάτς. Έλα μπουλ. Το καλό που σου θέλω, μη μας σκοτώσεις. Μπράβο. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Α, Ελπρίμα, θα έρθει πάνω μου άραγε. Α, καλά. Έλα εδώ, Ελπρίμα. Μπράβο, Ελπρίμα. Α, η μάγκα θα με σκοτώσει. Δεν πειράζει. Πάμε τώρα στο άλλο προφίλ. Πάμε και στο άλλο. Ναι, με Dynamite θα παίξω. Θα μου το κάνω 15 rank. Να, μποτάκια, μάλιστα. Δεν πειράζει.
πάρω λίγο. Πέρα αυτό το power cube εδώ πέρα. Το πήραμε. Στόχισα. Πάει ο 8-bit. Soul down είναι. Οκ. Παίρνουμε αυτό το power cube. Με ρόζα. Και νικήσαμε. Θα παίξουμε άλλο ένα match. Και σε αυτό το match ελπίζω να μου βγάλει και σε αυτά μποτάκια, γιατί θέλω μία νίκη για να το κάνω 15. Τότε ας ελπίσουμε να νικήσουμε. Παίρνουμε αυτό το power cube. Παίρνουμε και αυτό. Παίρνουμε και τα άλλα 3. Τα πήραμε. Ωραία. Έλα εδώ ρε Πάιπερ. Όχι, κάτσαμε τώρα. Ναι. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Άμα θέλετε και part 2, κάντε like και subscribe για να βλέπετε και άλλα τέτοια βίντεο. Bye!